Οι Υπουργοί Οικονομικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποφάσισαν την Τρίτη να επιταχύνουν τη διαδικασία νομοθέτησης εναντίον της χρηματοδότησης της τρομοκρατίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να προχωρήσει πέρα από το πάγωμα τραπεζικών λογαριασμών συγκεκριμένων ατόμων και στο πάγωμα περιουσιακών στοιχείων. Σε αυτή την κατεύθυνση πιέζει η Γαλλία. Μιλάω συγκεκριμένα για κινητά περιουσιακά στοιχεία, διαμερίσματα, ακίνητα, αυτοκίνητα ή ακόμα και κοινωνικές παροχές. Από τη στιγμή που σε κάποιες χώρες στην Ευρώπη δίνονται κοινωνικές παροχές σε συγκεκριμένα άτομα, αυτό μπορεί να χρηματοδοτεί τις τρομοκρατικές δράσεις αυτών των ατόμων. Για τον Κλοντ Μονικέ, εμπειρογνώμονα σε θέματα ασφαλείας και πρώην στέλεχος των γαλλικών μυστικών υπηρεσιών, υπάρχουν δύο μορφές χρηματοδότησης. Η άμεση χρηματοδότηση συγκεκριμένων επιθέσεων και η έμεση που αφορά τη συνολική λειτουργία του Ισλαμικού κράτους. Φοβάμαι ότι χάνουμε πολύ χρόνο, πολλή ενέργεια, πολλά χρήματα για να παλέψουμε κάτι που δεν παλεύεται και δεν αφορά μόνο την τρομοκρατία. Αυτό ισχύει και για το εμπόριο ναρκωτικών, την εκμετάλλευση γυναικών και διάφορες μορφές του οργανωμένου εγκλήματος. Ποτέ δεν καταφέραμε να τους καταστήσουμε οικονομικά ανενεργούς. Οπότε θεωρώ ότι είναι μια σημαντική συζήτηση, αλλά ας μην εστιάζουμε τόσο, γιατί δεν θα έχουμε εντυπωσιακά αποτελέσματα. Σύμφωνα με τον Κλοντ Μονικέ, το εμπόριο πετρελαίου με το Ισλαμικό κράτος είναι σημαντική πηγή χρηματοδότησης και μπορεί να το αποφέρει μεταξύ 600 και 800 εκατομμυρίων δολαρίων το χρόνο. Μια πηγή έμεσης χρηματοδότησης είναι οι συναλλαγές ανάμεσα σε ένα μέρος που είναι γεωγραφικά γνωστό. Το Ισλαμικό κράτος μεταξύ Συρίας και Ιράκ και των γειτόνων του. Πρόκειται για το πετρέλαιο που πωλείται στην Ιορδανία και την Τουρκία. Οπότε υπάρχει τρόπος να μάθουμε ποιος αγοράζει αυτό το πετρέλαιο. Υπάρχει τρόπος να χτυπήσουμε ανθρώπους που είναι καταναλωτές, αγοραστές και είναι γνωστό ότι αγοράζουν πετρέλαιο που πουλάει τον Νταές. Το Ισλαμικό κράτος πουλά πετρέλαιο και στους εχθρούς του, όπως ο Μπασάρ αλ-Άσαντ. Προς το παρόν, η τρομοκρατική οργάνωση πουλά χωρίς διακρίσεις, γιατί στόχος είναι να συνεχιστεί χρηματοδότηση της επέκτασης του Ισλαμικού κράτους.